Κύριε Καραγιώζη, συνάντησα ένα σκοτεινό υπότι και μου είπε ότι σας καλεί, λέει, σε μονομαχία. Μονομαχία? Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε μορφωνιέ? Δεν ξέρω, εσείς είστε υπότης, εγώ πάω. Παναθηναϊκός είναι ο μορφωνιός, παιδιά. Πάω να το πω στη μαμά μου. Πάμε λοιπόν, κεραυνέ. Συμπόλυτε, στραβοκάνη και καμπούρι. Ήρθε η ώρα που θα μονομαχήσεις με το σκοτεινό υπότι. Ο πόλεμος, να γνωρίζεις, ότι θα κυριαρχεί στις καρδιές όλου του κόσμου. Και όλα τα παιδιά θα είναι μαζί με το σκοτεινό υπότι. Όχι, τα παιδάκια είναι μαζί μου, είναι μαζί με την ειρήνη. Με την ειρήνη δεν είστε, παιδιά? Όλοι μαζί θα φωνάξουμε σε αυτή τη μονομαχία για να νικήσουμε δυνατά. Ειρήνη! Πάμε, παιδιά! Πάμε, κεραυνέ! Πάμε να τον κατατροπώσουμε! Ειρήνη! Πάμε, κεραυνέ! Πάμε πάνω του! Ζήτω πόλεμος! Όχι! Ειρήνη! Εδώ, στη μονομαχία της μονομαχίας, στο φως και στο σκοτάδι, τώρα ήρθε η ώρα που θα ρίξω κάτω το σκοτεινό υπότι. Πάμε, κεραυνέ, να το κατατροπώσουμε εμπρός τελευταία φορά. Τι έγινε, παιδιά? Τα καταφέραμε? Πάει ο σκοτεινός υπότης. Είστε σίγουροι? Ωρε μανούλα μου, ωρε μανουλίτσα μου. Δηλαδή τώρα αυτός είναι ο εχμάλωτος και εγώ είμαι ο υπότης. Ωραία, πολύ ωραία. Μανούλα μου, ξέρετε τώρα τι έπαθα, παιδάκια? Θα το πω όσο δυνατά μπορώ. Φοβάμαι! Ζωή στα κατσίκο μου, λαράκι. Πάει ο σκοτεινός υπότης. Κοιτάτε ποιος έρχεται. Σερ Καραγιώζη, τα κατάφερες. Μπράβο σου. Μαζί με τα παιδιά φέρετε το φως και την ειρήνη. Σας αξίζει ένα γερό χειροκρότημα. Μπράβο σας, παιδιά. Μπράβο σου, Σερ Καραγιώζη. Μανούλα μου. Κοίταξε να δεις, κοίταξε να δεις. Κοίταξε να δεις πίσω σου, Καραγιώζη. Τι είναι πίσω μου? Όχι πάλι αυτές οι νυχτερίδες, φοβάμαι. Ήρθαν να πάρουνε το σκοτωμένο υπότι, Καραγιώζη. Να γνωρίζεις ότι οι νυχτερίδες έχουνε κάτι κοινό με τους φόβους σου. Οι νυχτερίδες ζουνε μόνο στο σκοτάδι και μαζί με τα παιδιά εσύ εδώ κατάφερες και έδωσες το φως στο σκοτάδι. Κοίταξε να δεις ποιος έρχεται, Καραγιώζη. Ποιος έρχεται πάλι? Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια.
Συγχαρητήρια κύριε Καραγιώζη, ο βασιλιάς Αρθούρος θα είναι πολύ περήφανος για σας. Ελάτε να πάμε στο παλάτι. Σερ Καραγιώζη, έχω να σου πω κάτι τελευταίο, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Ο καθένας μέσα του, στη δικά του πανοπλία, κρύβει τους φόβους του και τις αδυναμίες. Αν καταφέρεις και δώσεις το φως στο σκοτάδι και πεις φοβάμαι, έκανες το πρώτο βήμα. Ο καθένας μέσα του κρύβει ένα διαφορετικό υπότι. Να το θυμάσαι αυτό καλά, Σερ Καραγιώζη. Χαιρετίσματα από ένα μάγο, το μάγο Μέρλιν. Γεια σας παιδιά, γεια σου Σερ Καραγιώζη. Πανάγια Πετορούθουνα, πάω να πω ένα μεγάλο συγγνώμη στο Σερ Καραγιώζο. Να, ο Νιόνιος που μας παράτησε έρχεται από εδώ.